Ναι, ναι. Άλλη, ρε. Θα σας βάλω μες στο πλάνο μου. Γυρίζω ταινία. Για να φανεί ότι είμαστε κι εμείς εδώ. Είμαστε κι εμείς εκεί την τάδε ώρα. Εσένα να σε τραβήξουμε λίγο και εσένα. Όχι, μπορείτε να πείτε πώς να ο κάμεραμαν μέχρι τώρα. Ναι, ναι. Εγώ τα τράβαγα. Μπράβο, ακριβώς. Όλη η επιμέλεια έγινε από το Βιτσέντο. Τα ηχητικά εφράπη κυρία Χατζικυριάκο. Ναι, δεν μπαίνει κανείς. Ωραία. Εκείνη η πόρτα είναι ανοιχτή, αλλά δεν μπαίνει. Δεν μπαίνει κανείς. Ναι, δεν μπαίνει. Ανοιχτή η πόρτα, αλλά δεν μπαίνει κανείς. Και εδώ αυτό πάντως να ζεις είναι τόσο μεγάλο. Ναι, ναι, ρε παιδί μου, μπερδεύεσαι. Ναι. Δηλαδή που πας. Τραβάω ένα βίντεο εγώ έτσι για να φαίνεται λίγο, ρε παιδιά. Ναι. Πιάσε και την πέρδικα. Έρχεται εκεί πέρα. Την πέτυχες? Την έχει κάνει σε πολύ μεγάλο zoom. Α. Δεν μπορούσα, μου κουνιόταν εύκολα. Εγώ τράβηξα ένα βιντεάκι εδώ. Σε σένα και να μην παραπολέψει. On the street, where you live. Μπράβο, Βάλια.